Slate, είμαστε εδώ πέρα για game ξανά με καλό team. Μάλλον θα παίξει DPS στο full, όχι DPS ακριβώς, λογικά χωρίς life πολύ, Dark Liver και τέτοια. Το καλό είναι ότι έχουμε Malphite και έτσι το Ezreal της Καταρίνα και η Ultimate θα γίνονται πολύ γρήγορα, θα τους κάνουν πάρα πολύ damage. Αυτοί δεν έχουν tank, από ό,τι βλέπω ο Νούνου είναι ζούγκλα, οπότε θα πάει ability power λογικά. Η Evelyn τους έχει lag, η Poppy μάλλον θα πάει up. Το Kha'Zix και ο Wukong θα πάνε εντάξει, το ξέρουμε αυτό. Τι άλλο να σου πω. Α, ναι. Από ό,τι βλέπει μάλλον Ezreal θα παίξει ability power γιατί πήρε clarity. Clarity δεν μπαίνει στον ad. Τι βλάκας. Και ο Kha'Zix δεν έχει exhaust. Μάλλον επειδή έχει την ulti γι' αυτό δεν πήρε flash, εγώ έτσι το κόβω. Αλλά δεν το κάνει το exhaust του Kha'Zix, θα προτιμούσα να πάρει κάνα ghost heal. Κάτι τέτοιο ρε παιδί μου. Η Καταρίνα, την Καταρίνα εγώ την παίζω με ή exhaust ignite ή flash exhaust. Για την ulti πιο πολύ. Λοιπόν, εγώ ήμουν Dark Azul, ο Wukong. Θα πάω solo, όχι δεν έχουμε ζούγκλα. Κανονικά θα πήγαινε ζούγκλα, μάλλον θα ήταν άλλο το ακύρωση. Θα πάω μάλλον με την Καταρίνα για να κάνει το carry ο Ezreal μαζί με τον Malphite. Ο Malphite βέβαια θα πάει tank. Το κακό είναι ότι θα έχουμε πρόβλημα με την Evelyn. Άμα είναι έξυπνη θα κάνει συνέχεια gank και μας θα πρέπει να πάρουμε wards πολλά wards έχουν Evelyn. Μέχρι στιγμής αυτά. Ποτέ βασικά δεν ξέρω τι παίρνω. Συνήθως παίρνω bota και 2 mana potions και ένα health potion, αλλά ας πάρω αυτό τώρα. First time λέει άλλος μάλλον. Ο Ezreal πηγαίνει για carry, αλλά για πύριο. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε δεν θα πάει ο Kassadin mid, ο Kassadin προτιμάει να πάει σε lane. Lane εννοώ με 2 άτομα. Ο Ezreal θα πάει ad, αλλά γιατί πήρε clarity δεν ξέρω, το πρώτο κοστίζει 28 mana. Και cooldown δεν χρειάζεται το παίκτης, παίρνει την πότα και για 48 δευτερόλεπτα έχει ένα ulti. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το πρόβλημά μας. Λοιπόν, βλέπετε τα στατιστικά. Στο Wukong θα πρότεινα να παίρνατε health runes. Άμα θέλετε τον best dart μέσα στο game θα ήταν πιο εύκολο για εσάς βέβαια. Εγώ τον παίρνω runes, βάζω masteries, runes attack damage, masteries attack damage full, αυτό. Και να ξέρετε κάτι, εγώ δεν χρειάζεται πολύ speed. 390 είναι καλό, 400 είναι τέλειο. Γιατί έχει το το E, να το πούμε έτσι στα αγγλικά, και πηδάει συνέχεια πάνω στον άλλον. Το E στο τελευταίο στάδιο νομίζω κατεβαίνει το cooldown του. Το W είναι πολύ καλό. Να φαρμάρετε πολλά minions, είναι καλό αυτό. Τα minions του δίνουν πολλά λεφτά. Αυτά, τα υπόλοιπα θα δούμε στο game, πάμε.
Αυτό ήταν το πρώτο γκάγκ του Νούνου. Απέτυχε. Μπορούσαν να με σκοτώσουν, δεν λέω αυτό. Λέω ότι δεν ήταν τόσο καλός ώστε να με σκοτώσει. Θα ήξερε ότι μπορούσε να κάνει το tank, να πάρει το kill Γου που είναι solo και να του σώσει την κατάσταση λίγο με τα items. Γιατί δεν πολύ φαρμάρει ο Γου. Το βλέπω με. Πού είναι? Με 6 minion. 6 minion του δίνουν, δηλαδή ρε παιδί μου, 4, 20, 80. Του δίνουν 120G. Δεν είναι τόσο πολλά για να πάρει κάποιο item. Ανασέκ του δίνει άλλο ένα. Πες είμαστε 44 λεπτά, το έχει δώσει 400G. Τίποτα, ψηλολόγια δηλαδή. Άμα το δείτε έτσι. Get ready, cause the club is feeling kinda sweaty. Intensity is getting heavy. I'ma make you remember me. Say my name, it's TB1. Now it's on your brain. I'ma teach you how to play the game. Ready or not, you got to go insane. I'm saying, put your drinks up in the air and wave it round and round. It's time to celebrate, baby. You know it's going down. The club is feeling high. We got the same thing all along. It's time to celebrate, baby. You know it's shower time. Αυτή τη φορά έκανα dive γιατί χρειαζόμουν να πάρω το item μου για να μπορέσω να σταθώ απέναντι στον Νούντα Gang. Διότι θα μπορούσα να σταθώ άμα δεν έπαιρνα λίγο live. 950 live είναι αρκετά για να ξεφύγω. Περιμένει λίγο. Ναι, λοιπόν, η Pop θα παίξει σίγουρα ability power, μου έχει πάει να βγάλει συν, εκτός αν θέλει να βγάλει Trinity, έτσι. Γι' αυτό δεν είμαι 100% σίγουρος αν θα πάει για ability power. Πρέπει το item για mana, αυτό δεν είναι το περίεργο σε μένα. Σιγά, κοστίζει 25 παραπάνω G, τι θα πάθει άμα δώσει 25 παραπάνω G. Αυτό είναι το θέμα. Ο Γου τι έχει πάρει? Ναι. Ο Γου πάει για page standard. Αυτό από το Frozen Mallet, καταλάβατε ποιο λέω. Θα το παίξει full health, έτσι τον κόβω. Μάλλον για flat θα πάει ο Γου. Εδώ τρώμε ένα γκάγκ από την Evelyn. Δεν μπορώ να την ακολουθήσω, είναι πιο γρήγορη. Φαίνεται. Ο Νούνου έρχεται τώρα. Το βλέπουμε, θα είναι εδώ σε λίγα δευτερόλεπτα. Προλαβαίνω να κάνω ένα Q ακόμα και να φύγω μακριά. Λοιπόν, τώρα η Evelyn του χάλασε τα πράγματα του Γου. Ο Γου μάλλον δεν θα μπορέσει να παίξει το game στο solo. Πρέπει να αγοράσουμε κανένα ward, οπωσδήποτε, για να αντισταθούμε στα γκάγκια του Νούνου. Λοιπόν, ας πάρουμε και εμείς το page μας. Ας πάρουμε και ένα βαρδάκι, να το βάλουμε εδώ πέρα περίπου, εδώ ανάμεσα. Σιγά, θα το δούμε αν θα έρθει μέσα στα χόρτα. Δεν μπορεί να κάθεται μέσα στα χόρτα μία ώρα. Εντάξει, αυτό δεν είναι το θέμα μας αυτό. Η Evelyn πάει για συν καρφωτό, σεν πως λέτε εσείς. Πάει για καρφωτό συν φαίνεται ρε παιδί μου, να το. Αλλιώς, εγώ την Evelyn την παίζω άλλο προσωπικά. Μου φαίνεται πιο χρήσιμη. Παίρνω συν για το Q μόνο, όχι για τίποτα άλλο, όχι για app. Γιατί το Q το κάνεις ανά ένα δευτερόλεπτο και έτσι έχεις πολλές απλές επιθέσεις με το bonus damage. Με καταλαβαίνετε πιστεύω τι εννοώ. Ας μην το βάλουμε εδώ πέρα όπως λένε μερικοί προληπτικοί, ας το βάλει εδώ πέρα ακριβώς, θα πας άμα το έχεις για λίγο μέσα στα χόρτα.
Ο Γου δεν έχει εμφανιστεί ακόμα. Νάτος ο Γου και οι άλλοι τσουτσού. Τρώμε damage τρελό. Ο Κάσα την τέλει να βοηθήσει, μας γράψει τα παπάρια του. Έτσι θα το γράψουμε κι εμείς.